Σας καλημερίζουμε. Καλώς ορίσατε στον Flash, κύριε Στεργίου. Καλημέρα σε εσάς και στους ακροατές μας. Καλημέρα, κύριε Στεργίου. Να μας μιλήσετε για μια νέα πρωτοποριακή δράση που αναλαμβάνετε και έχει εγκριθεί και έχει να κάνει με την ανακύκλωση, αν το λέω σωστά και το θυμάμαι σωστά, των φερτών υλών. Ξέρετε γιατί το λέει αυτό, κύριε Στεργίου? Γιατί από τις σημειώσεις, τα θέματα που μας προτείνονται, πάρα πολλά μας μαυρίζουν την ψυχή, το είπαμε αυτό. Προσπαθούμε να ασχοληθούμε εδώ, δεν είμαστε συνέδριο και κυκλοπέντε, ό,τι χωράει. Αλλά κάποια στιγμή ζουμάραμε με τη Βασιλική στο θέμα του Δήμου Αργυθέας. Δηλαδή, τι κάνετε ουσιαστικά? Αλλάξατε τα πράγματα. Επαναχρησιμοποιείτε τις φερτές ύλες από φυσικές καταστροφές. Τι θέλετε να μας πείτε με αυτό? Ακριβώς όπως είπατε, πριν από κάποιους μήνες ήμασταν και εμείς στις μαύρες εντός εισαγωγικών ειδήσεις στην περιοχή, καθώς ακριβώς πάνω από από τη δική μας ενότητα, τη γεωφυσική, στα ορεινά της Πίνδου, βρισκόμαστε στην καρδιά των Θεσσαλικών Αγράφων, στο νομό Καρδίτσας, ναι. Η περιοχή της Αργυθέας. Εκεί εκλήθηκε το πρωτοφανές φαινόμενο του Ιαννού. Ο Ιαννός. Εκεί ξεκίνησε, ήμασταν στα διοικητικά, στο πούμε για να καταλάβουν οι ακροατές, σύνορα της Αργυθέας με τη λίμνη Πλαστήρα και το Δήμο Μουζακίου. Εκεί έγινε το φαινόμενο. Μέσα σε ελάχιστες ώρες δημιουργήθηκαν απίστευτες, σχηματίστηκαν τεράστιες ποσότητες νερού, οι οποίες δημιουργήσαν και όλα αυτά τα προβλήματα. Νομίζω ότι έχετε εικόνες. Τι εικόνες, δεν τις ξεχνάμε. Ναι, από το Σεπτέμβρη. Τότε ούτε σε πόλεμο, βομβαρδισμένο τοπίο, κυριολεκτικά δεν θα είχαμε αυτά τα αποτελέσματα που είχαμε με αυτό το φαινόμενο. Συνάδελφοι κάλυψαν εκτεταμένα όλα αυτά που απασχολούσαν την περιοχή σας, ήταν πρωτόγνωρα. Αλλά πάμε στο διατάφτα τώρα. Εσείς τι κάνετε που αντιστρέφετε αυτό? Το διατάφτα είναι ότι μία συνέπεια από εκείνη τη διαδικασία ήταν και να κατέβουν τεράστιες ποσότητες φερτών υλικών και μπαζών, ας πούμε, επιτραπεί ο όρος, χώματος πετρών από τα βουνά, διότι έγιναν έντονα κατολιστικά φαινόμενα. Αυτό μας δημιούργησε το εξής παράδοξο. Ενώ θέλαμε να καθαρίσουμε τους δρόμους και τους άβλους χώρους, τους κοινόχρηστους και τους ιδιωτικούς από τους κατοίκους μας, δεν είχαμε που να μεταφέρουμε τα μπάζα. Γιατί μιλάμε για τόνους με τεράστιες ποσότητες, και έτσι σε συνεργασία με το δίκτυο Πόλεων με Λίμνη έπεσε εντός εισαγωγικών η ιδέα στο τραπέζι να κάνουμε έναν μηχανισμό ο οποίος ουσιαστικά θα ανακυκλώνει τα φερτά υλικά και θα μπορούν να χρησιμοποιούνται αμέσως μετά για χαλικοστρώσεις σε αγροτικούς δρόμους. Σε ποιο πρόγραμμα έχετε ενταχθεί και τι χρονικό περιθώριο ορίζοντα έχει αυτό το έργο? Και πόσο κοστίζει, συγγνώμη κύριε Δημαρχέ, όλα αυτά έχουν μια λυπητερή στο τέλος. Ναι, όχι, για μας δεν είναι λυπητερή, για μας είναι πολύ ευχάριστη νότα. Με την έννοια το λέω ότι μας επέλεξε το Πράσινο Ταμείο και χρηματοδότησε με 50.000 ευρώ αυτή την δράση, αυτή την πρωτοβουλία. Έχουμε ορίζοντα υλοποίηση του έργου 1 έτος από τη στιγμή που θα ξεκινήσουμε τις διαδικασίες, και ευελπιστούμε ότι του χρόνου τέτοια εποχή θα το έχουμε παρουσιάσει κιόλας όλο το έργο αυτό, το οποίο είναι πραγματικά καινοτόμο και πρωτοποριακό, και είναι η έμπρακτη απόδειξη του πώς μια καταστροφή την μετατρέπουμε σε συγκριτικό πλεονέκτημα. Και το τονίζω αυτό γιατί δεν θέλω να γίνω καθόλου ούτε κλισέ ούτε γραφικός, αλλά η κλιματική αλλαγή είναι εδώ. Δεν είναι κάτι που θα μας αφορά στο μέλλον, μας αφορά ετούτη τη στιγμή. Τι μας αφορά? Και εντός συνόρων και εκτός συνόρων, είδαμε τις εικόνες από τη Γερμανία, το Λουξεμβούργο, το Βέλγιο, φαντάζομαι και σε αυτά αναφέρεστε. Εδώ έχετε μια μελέτη όμως από το Καποδιστριακό, έτσι? Στηριχθήκατε σε αυτό το θέμα. Έχουμε συνεργασία εξαιρετική με τον κύριο Λέκα και την ομάδα του, ο οποίος είναι και στην τοπή της Καρδιτσιώτης και την πρώτη στιγμή συνέδραμε καθοριστικά σε όλη αυτή την προσπάθεια διαχείρισης αυτού του ακραίου φαινομένου και των επιπτώσεών του, και σε συνεργασία τριμερή ουσιαστικά του μικρού υπηρετικού, γιατί ο Δήμος Αργυθέας είναι ένας από τους μικρότερους υπηρετικούς δήμους στη χώρα. Γι' αυτό έχει μικρό σε ηλικία δήμαρχο, από ό,τι ξέρω είστε 33-34, αν θυμάμαι καλά σημειώσεις μου. Ακριβώς. Όλοι μικροί είστε εκεί, αλλά μεγάλη ζημιά ζήσατε. Με τεράστια ζημιά, και προσπαθούμε σήμερα συμπτωματικά που βγαίνουμε στον αέρα, υπογράφεται στη Βουλή η μεγάλη σύμβαση για την αποκατάσταση των κεντρικών οδικών αξώνων στο μισό νομό Καρδίτσας από τον Ιαννό. Ευελπιστούμε ότι σιγά σιγά θα μπορέσουμε να μαζέψουμε τα κομμάτια μας, και ένα από αυτό το σχεδιασμό σε κεντρικό επίπεδο είναι και η στήριξη που έχουμε από την πολιτεία και συγκεκριμένα από τη διοίκηση του Πράσινου Ταμείου, η οποία στο πρόγραμμα που με ρωτήσατε προηγουμένως, καινοτόμες δράσεις με τους πολίτες,
μεταξύ των συγκεκριμένων προτάσεων επέλεξε και αυτή την νομίζω πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση που έχουμε καταθέσει από την πλευρά μας ως Δήμος Αρχιτές και ως Δίκτυο Πόλεων με Λίμνη. Χαιρόμαστε με τις ειδήσεις, Δήμαρχε. Καταγωγή σε καταγωγή Βλάχος δηλαδή. Εμείς είμαστε πολλά φύλλα, κυρίως δεν είμαστε βλάκοι, είμαστε και υπηρώτικο φύλλο και στακατάνικο φύλλο και βλάχικο φύλλο. Γιατί υπηρώτης, εγώ είμαι και υπηρώτης, είμαι βλάχα από τη μία καταγωγή από τη μαμά, από πάνω από το περιβόλι, γι' αυτό ρωτάω. Συντοπίτες βγήκατε, έχω και συγγενή από το Ανθυρό, γι' αυτό τώρα ξέρω. Το Ανθυρό είναι η έδρα του Δήμου, εννοείται. Πάντως εμείς διαλέξαμε να μιλήσουμε για το θέμα γιατί μας φάνηκε εξαιρετικά ενδιαφέρον και δεν είναι να κάνει με τη συντοπίτησα την απέναντι μου την κυρία Άσε με να πω. Όχι, βεβαίως. Να έρθετε που έχουμε και δροσιά, να έρθετε στο Ανθυρό, να σας φιλοξενήσουμε και να δείτε τι αργιθεάτικη φιλοξενία. Άλλωστε ο σύλλογος που έχουμε στη Θεσσαλονίκη αργιθεατών είναι πολύ δυναμικός και το γνωρίζουμε. Και νομίζω πολλοί ακούν και το φλάσ. Λοιπόν, να είστε καλά κύριε Δήμαρχε, κύριε Στεργίου. Καλημέρα μας, γεια σας. Καλημέρα.